έτσι, εμείς δεν στεκόμαστε λεπτό καθόλου. Και σήμερα, αν το προσέξατε, που μπορεί να το προσέξετε, όλοι μας οι καλεσμένοι είχαν κάποια σχέση με τον Κώστα ή τον Κότσο ή με κάποιο τρόπο τέλος πάντων το δίφθογκο, το τετράφθογκο μάλλον, Κότσο. Ο σημερινός μας καλεσμένος, και το λέω γιατί δεν έχουμε καν προλάβει να μιλήσουμε μαζί του, οπότε τον ευνηδιάζουμε με αυτή την εισαγωγή. Είναι ο Θανάσης Κοτσάκης, είναι ιστορικός και σήμερα έχει έρθει στην παρέα μας. Καλώς ορίσατε, καλώς όρισες να περάσουμε στον νοικόλογο νεότητας. Βεβαίως. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας. Γεια σου λοιπόν Θανάση, είσαι ιστορικός και η αφορμή της σημερινής μας συνάντησης είναι τα πυργόσπιτα, που κατά κύριο λόγο βρίσκουμε στα Κυκλαδονήσια. Ναι, τώρα θα επικεντρωθούμε στα πυργόσπιτα της Νάξου. Πολύ ωραία. Η Νάξος έχει λοιπόν το εξής, στην Νάξου υπάρχει το εξής φαινόμενο. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση πύργων. Πυργόσπιτων κατοικιών, ιδιωτικών κατοικιών, που είχαν κάποτε οι Βενετοί άρχοντες και άλλοι άρχοντες, που μονάχα με τη Μάνη μπορεί να συγκριθεί. Αυτοί βρισκόταν κυρίως δίπλα σε πηγές, σε ποτάμια, στα κέντρα των... Στην ηπειρωτική πλευρά της Νάξου. Μέσα στην ενδοχώρα, στην Ήπεθρο. Ναι. Στις ποτιστικές περιοχές ουσιαστικά, έτσι. Στις ποτιστικές περιοχές και είχαν ένα έτσι αγροτικό χαρακτήρα, είχαν ένα παραθαριστικό χαρακτήρα. Το νερό είναι άκρως απαραίτητο. Προφανώς δεν υπήρχε το ρεύμα έτσι κι αλλιώς παλαιόθενα, αλλά το νερό πάντα ήταν ο τόπος συγκέντρωσης, μια πηγή μιας κοινωνίας. Οπότε προφανώς και οι πύργοι γι' αυτό ήταν δίπλα σε πηγές. Έχει να κάνει και με τις κοινωνικές και ιστορικές συνθήκες. Δηλαδή, τότε υπήρχαν διάφοροι άρχοντες, οι οποίοι ήταν βενετικές καταγωγής και ιταλικές καταγωγής γενικότερα, οι οποίοι ήταν γεωκτήμονες και εκμεταλλεύονταν τους ντόπιους εργαζόμενους και κατήχαν όλες αυτές τις μεγάλες εκτάσεις. Ήταν στο φέουδό τους. Κατά κάποιο τρόπο, ναι. Δηλαδή είχαν φέρει τη δυτική φεουδαρχία εδώ. Ακριβώς. Και ήταν το φέουδο αυτό. Ακριβώς, αυτό το πράγμα έγινε. Μα η Νάξος υπήρξε και δουκάτο των Ενετών πάρα πολλά χρόνια. Ήταν από το 1207 έως το 1566. Αλλά το οξύμορο ποιο είναι με την Νάξο? Ενώ βλέπουμε τους πύργους, λέμε είναι των Βενετών κτλ. Ωστόσο, στην πλειονότητά τους οι πύργοι χτίστηκαν επί τουρκοκρατίας. Γιατί? Διότι τότε είχαν μια πολύ μεγάλη παραγωγή. Οι Τούρκοι είχαν αφήσει τους απογόνους των Βενετών να είναι κατά κάποιο τρόπο κράτος εν κράτη και εξακολουθούσαν να ασκούν εξουσία επί των ντόπιων και κατά την τουρκοκρατία. Έδειχναν το κύρος τους μέσα από τον πύργο. Δηλαδή, εγώ θα κάνω ένα μεγάλο πύργο και δείχνω ότι έχω δύναμη. Βεβαίως. Βάζω και το οικόσιμο στην πόρτα. Ναι. Αποπνέει κύρος, εκμεταλλεύουμε τους γηγενείς, κάνω τις διακοπές μου, γιατί τότε δεν πηγαίνανε για μπάνιο. Οι άνθρωποι πηγαίνανε σε δροσερά μέρη στην Ήπεθρο. Μα η έννοια του πάμε για μπάνιο είναι καινούργια πατέντα, δεκαετιών. Το 30, έτσι, από το Μεσοπόλεμο και μετά. Έτσι, δεν ήταν παλιά, δεν πηγαίνανε για μπάνιο παραθυριστικά. Βεβαίως, και δίπλα είχαν διάφορα κτίσματα, εκκλησίες, λιοτρίβια, διάφορα στέρνες. Πόσους ορόφους μπορούσε να έχει ένας πύργος, πόσο ψηλός θα μπορούσε να έχει? 3 ορόφους μπορούσε να έχει. Τώρα σε μέτρα δεν γνωρίζω, δεν έχω υπολογίσει. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη. Καταγεγραμμένοι στην Νάξο πόσοι πύργοι υπάρχουν? Σύμφωνα και με τις πηγές, υπολογίζουμε γύρω στους 60 πύργους συνολικά. Κάποιοι έχουν εξαφανιστεί και τους βρίσκω μόνο από τις πηγές. Σήμερα διασώζονται σε μια καλή κατάσταση, αρκετά καλή, γύρω στους 30 πύργους, οι οποίοι όμως ανήκουν σε ιδιώτες. Βέβαια, κάποιοι είναι και επισκέψιμοι γιατί λειτουργούν σαν χώροι πολιτισμού, όπως ο πύργος Βαζέου. Ναι. Αυτός ανήκει σε μια κατηγορία όπως και άλλοι πύργοι αυτού του είδους, τον πυργομονάστηρο, όπου και αυτά είχαν μια οχυρή μορφή λόγω των πειρατικών επιδρομών και διάφορων συνθηκών ανασφάλειας που υπήρχαν κατά. Άρα βλέπεις πολεμίστρες, βλέπεις ζεματίστρες, βλέπεις όλα αυτά τα αμυντικά. Αυτά τα στοιχεία και μάλιστα είναι θετικά στοιχεία αμυντικά. Υπάρχουν επάρξεις, ζεματίστρες, είχαν παλιότερα μάλιστα ερετές σκάλες για να μπουν στον πρώτο όροφο και τις τραβούσαν τη νύχτα και ήταν έτσι ασφαλής. Ποιος είναι ο πιο εντυπωσιακός πύργος εκεί στην Νάξο, δηλαδή που θα πεις εκεί, αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα? Κατά τη γνώμη μου, ίσως ο πιο εντυπωσιακός είναι ο πύργος των Μπαρότσι στο Χαλκί. Υπάρχει βεβαίως και ο πύργος του Μπελόνια στο Γαλανάδο, που υπάρχει απ' έξω ένα εκκλησάκι μισό ορθόδοξο, μισό καθολικό. Και ένας πάρα πολύ παλιός πύργος του 14ου αιώνα είναι στο Κουρουνοχώρι, που ανήκει στον ίδιο το Δούκα της Νάξου. Μάλιστα. Θεωρείς ότι υπάρχει κοινό και από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό, το οποίο θα ερχόταν για αυτό το κομμάτι του πολιτιστικού τουρισμού, γιατί ως κομμάτι πολιτισμού βεβαίως το προσεγγίζουμε, έτσι, για να εξερευνήσει και να δει αυτά τα δείγματα αρχιτεκτονικής και πολιτιστικής ιστορίας? Βεβαίως, σαφώς. Δεν είναι μόνο η αρχαία μας κληρονομιά, έτσι. Η Νάξος βρίσκει τέτοιων μνημείων
και πύργων και εκκλησιών καθολικών και το κάστρο βεβαίως που υπάρχει στη χώρα. Και θα μπορούσε να αποτελέσει βεβαίως ένα πόλο έρξης για τουρίστες με την κατασκευή μονοπατιών, ενδεχομένως ενδιάμεσα. Βλέπεις να συνδέονται οι πύργοι εκεί στην Άξο με τους μανιάτικους πύργους? Γιατί εμείς στη Μάνη, ως Μανιάτης, έχουμε πραγματικά εμείς έχουμε γύρω στους 800 πύργους. Έτσι μιλάμε. Υπάρχουν κάποιες ομοιότητες υπό την έννοια ότι αποτελούσαν πυργόσπιτα και χώρους ασφάλειας για τους κατοίκους, τους ενίκους των πύργων. Ως ιστορία μπορείς να τα ενώσεις? Εγώ μπορώ να τα παραβάλω. Μπορείς, Μπορώ, διότι οι πύργοι της Νάξου ανήκαν καταρχήν σε δυτικούς κατά κύριο λόγο και σε Έλληνες δευτερευόντους, αλλά σε δυτικούς κατά κύριο λόγο Βενετούς κυριάρχους, φεουδάρχες ή εκτήμονες, ενώ στη Μάνη είναι Έλληνες. Είναι οικογένειές μας, είναι πατριές που λέμε, έτσι. Ακριβώς. Στην Νάξο είναι πιο πολλοί πύργοι επαύλης, χώροι αναψυχής, ενώ στη Μάνη έχουν ένα πιο λιτό στοιχείο. Έτσι. Οπότε, Θανάση, να σου πω κάτι, για να μην τα πολύ λέμε, την επόμενη φορά θα έρθεις να μας μιλήσει για τη Μάνη. Εγώ μια ερώτηση με μία λέξη όμως θα απαντήσεις, δηλαδή δεν το συζητήσουμε. Ποιος είναι, κατά τη γνώμη σου, ο πιο ωραίος πύργος που έχουμε στην Ελλάδα? Έλα. Την επόμενη φορά. Θανάση Κοτσάκη. Μια ευκαιρία που χάθηκε ήταν αυτή, δεν πειράζει πάρα όμως. Πολύ. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε, Θανάση. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια στην έρευνά σου. Εμείς, αν θέλετε, εδώ με τη Ρένια τα ξαναλέμε Δευτέρα. Έχουμε Σαββατοκύριακο. Φαντάζομαι. Λοιπόν, καλά περάστε. Να είστε καλά. Γεια χαρά.